Even kijken. Ik heb het nooit laten zien, dus ja. But the English language is not equipped with the words to even vaguely illustrate how difficult learning Greek is. Simply ask a Greek if they have ever met or even heard of a foreigner who can speak grammatically correct Greek at any level approaching native-like fluency. There is none. Not one. Ever. If that sounds amazing, it's because it is, but what's more amazing is that you will never be able to find someone who can prove me wrong. Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για την εμπειρία μου με τα ελληνικά. Πρώτα απ' όλα θα σας εξηγήσω γιατί αποφάσισα να μάθω ελληνικά και πώς τα έμαθα. Θα μιλήσω για το πόσο δύσκολα είναι και για τις δυσκολίες που έχω συναντήσει εγώ. Θα σας πω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η γλώσσα και θα τελειώσω με τα πλεονεκτήματα του να ξέρεις ελληνικά. Όταν ήμουν 15 πήγα για πρώτη φορά στην Ελλάδα στο γενικό πλαίσιο μεσανταλλαγής ανάμεσα στο σχολείο μου και κάποιο σχολείο στα Μελίσια. Τα Μελίσια είναι προάστιο της Αθήνας. Λοιπόν, αφού εμένα δεν μ' αρέσει να πάω σε κάποια χώρα χωρίς να μπορέσω να πω ούτε μία λέξη στη γλώσσα της χώρας ή σε τουλάχιστον μια γλώσσα που μιλείται εκεί, αν υπάρχουν μερικά, αποφάσισα να μάθω το ελληνικό αλφάβητο και μερικές λέξεις και φράσεις πριν να πάω. Αυτό όμως ήταν μόνο η αρχή. Γιατί ο πραγματικός λόγος για τον οποίο αποφάσισα να μάθω ελληνικά πραγματικά, δηλαδή όχι μόνο μερικές λέξεις και φράσεις, είναι ότι μετά ερωτεύτηκα μια Ελληνίδα. Λοιπόν, από αυτή τη στιγμή ήθελα να μάθω ελληνικά πολύ καλά για να την εντυπωσιάσω. Έτσι ξυπνούσα κάθε πρωί στις 5 και διάβαζα ελληνικά πριν να πάω στο σχολείο. Ναι, δεν χρειάζεται να πω ότι δεν κοιμόμουν πολύ, αλλά έμαθα ελληνικά. Χρησιμοποίησα τη μέθοδο Ασημίλ για την οποία έχω ήδη μιλήσει στο προηγούμενο επεισόδιο. Όπως έχω ήδη πει, είναι μια πολύ καλή μέθοδος γενικά, αλλά η ποιότητα εξαρτάται από τη γλώσσα που μαθαίνεις. Ως προς τα ελληνικά νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή μέθοδος για όσον αφορά τη γραμματική, δηλαδή στο τέλος της μεθόδου ξέρεις όλους τους κυρίους κανόνες της ελληνικής γραμματικής. Όσον αφορά το λεξιλόγιο όμως, δυστυχώς δεν είναι και τόσο καλή γιατί οι διάλογοι δεν καθρεφτίζουν πραγματικά τον τρόπο που μιλούνται τα ελληνικά τώρα στην Ελλάδα. Μάλλον θα υπάρχει μια άλλη έκδοση με νέα κείμενα κάποια μέρα όμως, αλλά εν πάση περιπτώσει αξίζει τον κόπο, γιατί καλύτερα να ξέρεις τη γραμματική πολύ καλά και να μην έχεις πολύ λεξιλόγιο στο τέλος της μεθόδου παρά το αντίθετο, γιατί όταν ξέρεις τη γραμματική είναι αρκετά εύκολο να μάθεις νέες λέξεις. Ό,τι πρέπει να κάνεις είναι να διαβάζεις, να βλέπεις τηλεόραση στα ελληνικά, να μιλάς ελληνικά με Έλληνες. Λοιπόν, είναι αυτό που έκανα μετά το Ασημίλ. Έμαθα πώς να χρησιμοποιώ το ελληνικό πληκτρολόγιο και άρχισα να μιλάω με τους φίλους μου Έλληνες στο Facebook. Διάβασα Μέγας Αλέξανδρος του Νίκου Καζαντζάκη, είδα όλα τα επεισόδια της σειράς Υπέροχα Πλάσματα κτλ. Εκτός από αυτό, κάτι που μπορεί να σας βοηθήσει πολύ αν μαθαίνετε ελληνικά και ξέρετε ήδη τη γραμματική, είναι τα δωρεάν podcast της Hellenic American Union. Είναι 80 επεισόδια και σε κάθε επεισόδιο είναι μια διαφορετική κατάσταση της καθημερινής ζωής και οι διάλογοι είναι πάρα πολύ ρεαλιστικοί. Δυστυχώς εγώ ανακάλυψα αυτά τα μαθήματα πολύ αργά, αλλά νομίζω ότι αν είχα αρχίσει αυτά τα μαθήματα ακριβώς μετά το Ασημίλ θα είχα μάθει ακόμα πιο γρήγορα. Μου είναι ακόμα χρήσιμα τώρα όμως, κάθε φορά που θέλω να φρεσκάρω τα ελληνικά μου. Λοιπόν, ναι, τα μαθήματα της Hellenic American Union και είναι 100% δωρεάν. Έχω βάλει τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας εξηγήσω γιατί τα ελληνικά δεν είναι τόσο δύσκολα όσο νομίζουν πολλά άτομα. Η γραμματική είναι όντως αρκετά περίπλοκη, αλλά είναι και πολύ ομαλή. Για παράδειγμα, η κλίση των ελληνικών ρημάτων είναι πολύ πιο ομαλή από την κλίση των γαλλικών ρημάτων. Και ως προς το γένος υπάρχουν 3 γραμματικά γένη, σαν στα γερμανικά, τα πολωνέζικα και πολλές άλλες γλώσσες. Αλλά στα ελληνικά δεν πρέπει να μάθεις το γένος καθενός ουσιαστικού απ' έξω
ή να προσπαθήσεις να το μαντέψεις κάθε φορά που συναντάς μια νέα λέξη σε κάποιο κείμενο, γιατί το ξέρεις σχεδόν πάντα χάρη στην κατάληξη του ουσιαστικού. Ενώ σε μια γλώσσα σαν τα γερμανικά, για παράδειγμα, η αντιστοιχεία ανάμεσα στην κατάληξη του ουσιαστικού και το γένος του είναι πολύ πιο ανομαλή. Και έτσι δεν είσαι ποτέ σίγουρος και είναι πολύ πιο δύσκολο να το θυμηθείς. Και εκτός από αυτό, η προφορά των ελληνικών δεν είναι πολύ δύσκολη. Ακούγεται πολύ σαν τα ισπανικά βασικά και είναι και πολύ ομαλή. Γιατί όταν έχεις μάθει την προφορά των γραμμάτων και των ομάδων γραμμάτων, θα είναι πάντα το ίδιο για κάθε λέξη. Ξέρεις καν πού είναι ο δυναμικός τονισμός για κάθε λέξη, γιατί είναι πάντα γραμμένος. Γι' αυτό νομίζω ότι η προφορά των ελληνικών είναι αρκετά εύκολη. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ξέρεις πάντα πώς να γράψεις μια λέξη που ακούς για πρώτη φορά, γιατί σε μερικές περιπτώσεις υπάρχουν πολλοί τρόποι να γράψεις το ίδιο φώνημα. Αλλά η προφορά είναι αρκετά εύκολη. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, η μεγαλύτερη δυσκολία των ελληνικών δεν είναι η γραμματική, αλλά το λεξιλόγιο. Γιατί τα ελληνικά δεν μοιάζουν με καμιά άλλη γλώσσα. Φυσικά είναι μια Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα, αλλά ανήκουν στην ομάδα των ελληνικών γλώσσεων. Δηλαδή, είναι η μόνη γλώσσα, αν και φυσικά υπάρχουν διαφορετικές διάλεκτοι, είναι η μόνη γλώσσα της ομάδας της. Οπότε, όποια γλώσσα και αν μιλάς, θα πρέπει να μάθεις πάρα πολλές λέξεις που δεν μοιάζουν καθόλου με τις λέξεις που έχεις μάθει σε άλλες γλώσσες. Αυτό που λατρεύω με τα ελληνικά είναι το γεγονός ότι είναι μια πολύ αρχαία γλώσσα που δεν έχει αλλάξει πολύ μετά από χιλιάδες χρόνια. Φυσικά έχει αλλάξει, αλλά η διαφορά ανάμεσα στα αρχαία ελληνικά και τα νέα ελληνικά είναι πολύ μικρή εν συγκρίση με τη διαφορά ανάμεσα στα λατινικά και τις σύγχρονες ρωμανικές γλώσσες, για παράδειγμα. Γι' αυτό όταν μιλάω ελληνικά νιώθω πραγματικά συνδεδεμένος με τις ρίζες του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Λοιπόν, μου αρέσει η ιδέα ότι μιλάω τη γλώσσα του Σωκράτη, του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Κατά τη γνώμη μου, το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του να ξέρεις ελληνικά είναι ότι μπορεί να σε βοηθήσει να καταλάβεις και να θυμηθείς επιστημονικές λέξεις σε πολλές γλώσσες. Γιατί όπως ξέρετε υπάρχουν πάρα πολλές επιστημονικές λέξεις που προέρχονται από τα ελληνικά. Και εκτός από αυτό, αφού δεν υπάρχουν πολλά άτομα που μαθαίνουν ελληνικά και αφού οι Έλληνες νομίζουν ότι τα ελληνικά είναι η πιο δύσκολη γλώσσα του κόσμου, θα πάρεις πάρα πολλά κομπλιμέντα αν μιλάς ελληνικά. Alright folks, I hope you enjoyed this video. Don't forget to share it with your Greek friends or your friends who are learning Greek. And don't forget to subscribe if you haven't already.